Γεια σας κορίτσια! Στο πρώτο βιντεάκι θα μάθουμε πώς να κάνουμε τη θηλιά στο βελονάκι, το λεγόμενο slipknot. Σχηματίζουμε τον αριθμό 6 με το νήμα μας, περνάμε το βελονάκι μας μέσα από τον κύκλο που έχουμε σχηματίσει, του 6, και παίρνουμε με το γάντζο τη γραμμούλα του 6 μας και την περνάμε μέσα από τον κύκλο. Κρατάμε την άκρη και τραβάμε για να σφίξουμε. Και δημιουργήσαμε τη θηλιά μας. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε και με τα δάχτυλά μας, πολύ απλά, περνώντας την κλωστή γύρω από τα δύο μας δάχτυλα και σχηματίζοντας ένα χ. Περνάμε το βελονάκι μέσα από τον κύκλο και μέσα από το V που σχηματίζει στη πάνω μεριά και τραβάμε την κλωστούλα. Και αυτή είναι η αρχική μας θηλιά ή αλλιώς slipknot.